Μόσχας. Για το δεύτερο ημίχρονο ακόμα οι δύο ομάδες δεν έχουν βγει στο γήπεδο για το δεύτερο ημίχρονο. Εμείς να επαναλάβουμε για μια ακόμα φορά ότι η ΑΕΚ στάθηκε περίφημα στο πρώτο 45 λεπτό. Έδωσε απάντηση, θα λέγαμε, στον Ρωμαντσέφ, τον Όλεγκ Ρωμαντσέφ, τον προπονητή της προπονητή της Σπάρτακ Μόσχας, ο οποίος είπε ότι με ένα 2-0 είμαστε εξασφαλισμένοι για την πρόκριση. Σε 15 μέρες θα είναι πολύ εύκολα τα πράγματα στη Ρεβάνς, στη Νέα Φιλαδέλφια. Και βέβαια η ΑΕΚ από την άλλη πλευρά έδωσε την δική της απάντηση τόσο στον Ρωμάντσεφ όσο και στους παίχτες του. Οι παίχτες της Σπάρτακ, που θα λέγαμε ότι στην πρώτη μισή ώρα, ενώ εδώ βλέπετε τις δύο ομάδες που βγαίνουν στον αγωνιστικό χώρο, οι παίχτες λοιπόν της Σπάρτακ ευνηδιάστηκαν από αυτό το pressing, το διαρκές pressing των παιχτών της ΑΕΚ, και οι 10 παίχτες του Μπάγεβιτς, εκτός του Μίνου βέβαια, ο οποίος Μίνου έδειξε την μεγάλη του κλάση σε δύο φάσεις, όπως και ο Τσετσέσοφ. Η ΑΕΚ, που επαναλαμβάνουμε, έφτασε πάρα πολύ κοντά σε ένα γκολ. Ένα γκολ που δεν μπόρεσε να πετύχει ο Δημητριάδης, που πλάσαρε πολύ έξυπνα ανάμεσα από δύο αμυντικούς. Πρόλαβε όμως ο Τσετσέσοφ, αποδεικνύοντας και αυτό την μεγάλη του κλάση σαν goalkeeper και σαν νούμερο 1 της Εθνικής Σοβιετικής Ένωσης. Πρόλαβε λοιπόν και έβαλε το πόδι του πριν η μπάλα φτάσει στα δίχτυα του, πριν η ΑΕΚ κάνει το 0-1 εδώ στο παγωμένο Λένιν. Θα πρέπει να πούμε, όπως μας πληροφορούν από την Αθήνα, ο συνάδελφος Θοδωρής Κοτσόνης, ότι ο Παναθηναϊκός προηγείται της Γκέτεμποργκ με 1-0. Ωστόσο βέβαια είχαμε και ένα δυσάρεστο αποτέλεσμα που έμαθα πριν από λίγο. Ο ΠΑΟΚ ιτήθηκε από την Τυρόλο με 2-0. Ο ΠΑΟΚ, που επαναλαμβάνουμε, είχε πραγματοποιήσει εξαιρετική εμφάνιση στον πρώτο γύρο, όπου απέκλεισε την Μαλίν. Οι Βέλγοι ακόμα δεν το πιστεύουν. Οι Βέλγοι, οι οποίοι θα λέγαμε ότι με τον τρόπο τους καταδίκασαν την ελληνική ομάδα σε αυτή την αποτυχία, αφού ζήτησαν την κεφαλή του ΠΑΟΚ πίνακι, και βέβαια οι άνθρωποι της UEFA δεν χάρασαν το χατήρι στους Βέλγους, που εκτός των άλλων έχασαν και λεφτά, πάρα πολλά λεφτά από τις διαφημίσεις. Ας περάσουμε όμως στο παιχνίδι μας, ας περάσουμε στο δεύτερο ημίχρονο. Εδώ ο Τόνι Σαβεύσκι θα βγάλει μια παλιά για τον Δημητριάδη, που είναι απομονωμένος. Από την άλλη πλευρά ο Μπατίστα. Και θα πρέπει να πούμε για τους δύο επιθετικούς της ΑΕΚ, και τον Δημητριάδη και τον Μπατίστα, τη δίνουν πολλές μάχες, γυρίζουν πολλές φορές πίσω να δώσουν λύσεις στην άμυνά τους. Να Σαβεύσκι, θα κόψει, Αλεξανδρής, πολλά χιλιόμετρα καθώς Δημητριάδης μαρκάρεται. Το πλάγιο είναι για την ΑΕΚ. Σπάρτακ ΑΕΚ 0-0. Ιβανόφ, Μοστοβόη, τρέχει ο Βασιλόπουλος, έγινε η σέντρα, θα διώξει ο Σαπανάσοβιτς, πρέπει Σαπανάσοβιτς, παραλαμβάνουμε από τους αθόρυβους αλλά πολύ δημιουργικούς παίκτες ΣΑΕΚ, όπως και ο Παύλος Παπαϊωάννου. Συνεχές τρέξιμο. Ιβανόφ, βγαίνει ο Μανολάς πάνω στην μπάλα, μεγάλος λίμπερο Στέλιος Μανολάς, και η βάση της εθνικής μας ομάδας. Έδωσε να παίξει το 1-2 και ο Ρατσένκο με τον Μοστοβόη. Τον βλέπετε τον Μοστοβόη, τον είδατε, βγήκε πάνω στον Μίνου. Έγκαιρη όμως η επέμβαση από τον goalkeeper της ΑΕΚ. 47ο λεπτό. Ζωντανή μετάδοση, προσφορά της ελληνικής τηλεόρασης, 2 στους Έλληνες φιλάθλους από το στάδιο Λένιν της Μόσχας. Παραλαμβάνουμε θερμοκρασία γύρω στους 2 βαθμούς. Εδώ βλέπετε την σύνθεση της ΑΕΚ. Περπατένκο που θα χάσει την μπάλα. Και έχουμε φάουλ. Εκνευρισμένος ο Χλέσιστοφ. Και εδώ η σύνδεση της Σπάρτακ. Η σύνδεση βέβαια γραμμένη στα σοβιετικά. Μπατίστα. Με ειδοποιούν βέβαια από την Αθήνα ότι εσείς, εγώ προς τον δέχτη μου είχα τις συνθέσεις.
Είχα και τα replay. Με ειδοποιούν ότι δεν τα βλέπετε στην Αθήνα. Εγώ τα έχω μπροστά στο δέχτη μου. Βασιλόπουλος θα κάνει τη σέντρα. Ο Αλεξανδρής που θα χάσει την κεφαλιά. Τρέχει ο Σαββίδης. Η ΑΕΚ που έφτασε πολύ κοντά στον γκολ. Σαββίδης που κάνει λάθος πάσα. Βγαίνει ο Καραγιάννης. Πολύ γρήγορα πάει στην μπάλα. Περιπατέγκο. Άνοιγμα στον Μόστοβοι. Τρέχει ο Μανολάς. Και πλάγιο. Πλάγιο για την Σπάρτακ. Μόστοβοι. Τρέχει ο Μπατίστα να βοηθήσει εκεί. Και νέο πλάγιο για την Σπάρτακ. Εδώ πάγκος της ΑΕΚ. Μόστοβοι. Κάνει προσποιήσεις πάνω στον Βασιλόπουλο. Θέλει να μπει στην περιοχή. Δεν απομακρύνεται η μπάλα από τα καρέ της ΑΕΚ. Θα βγει ο Μανολάς, θα διώξει. Η μπάλα έρχεται στον Δημητριάδη. Κάνει λάθος γύρισμα όμως. Δίνει για τον Ρατσένκο. Ρατσένκο που θέλει να μπει στην περιοχή. Κάνει το σουτ. Πέφτει ο Μίνου. Διώχνει. Η μπάλα είναι κόρνερ. Θετική επέμβαση και σωτήρια από τον Αντώνη Μίνου. Βλέπετε και τον Δημήτρη Ρατσένκο που έκανε το σουτ. Εδώ δίνουν replay βέβαια. Αλλά αφού δεν το βλέπετε εσείς, τι νόημα υπάρχει να σας το περιγράψω. Περιπατέγκο στο κόρνερ. Θα διώξει ο Μανολάς. Υπάρχει offside. Σύμφωνα με την έγκαιρη υπόδειξη του Ούγκρου επόπτη του κυρίου Πάστικας. Ο άλλος είναι ο κύριος Γκρέζα. Εδώ ο Αντώνης Μίνου. Πεντηκοστό δεύτερο λεπτό. Σπάρτακ Μόσχας ΑΕΚ 0-0. Θα κόψει ο Παπαϊωάννου. Το Μανάσοβιτς για τον Μπατίστα. Μπατίστα μαρκάρεται. Μπαίνει στη φάση ο Παπαϊωάννου. Προσπαθεί να κερδίσει τις κόντρες. Σαββίδης θα κάνει το λάθος. Και φάουλ. Φάουλ του Μανολά. Υποδεικνύει ο κύριος Χάρτμαν. Εδώ ο Παύλος Παπαϊωάννου και ο Μπατίστα. Φάουλ. Άφησε όμως το Βόη. Τελικά έρχεται ο Μοχ. Ο Στοβόη που κρατάει την μπάλα θέλει να γυρίσει. Κάνει το σουτ. Πολύ άστοχο σουτ. Ζητάει και κόρνερ. Εδώ ο Ραβούσης και ο Μπάγκεβιτς δίπλα του. Σκεπτική. Και ο Νίκος ο Στράτος. Στο βάθος τον είδατε με τα γυαλιά. Όλα αυτά ενώ συμπληρώθηκε το 53ο λεπτό. Η ΑΕΚ κρατάει το 0 εδώ στο Λένιν. Παίζει πολύ έξυπνα. Γίνεται φάουλ. Το καταλογίζει ο κύριος Χάρτμαν πάνω στον Τόνι Σαβεύσκι. Η ΑΕΚ που θα λέγαμε ότι πέτυχε να κοιμήσει αυτή τους Σοβιετικούς. Έχει ένα δικό της τρόπο ανάπτυξης στο παιχνίδι και ψάχνει βέβαια να βρει τους δύο προθυμένους, ιδιαίτερα τον Δημητριάδη, και να ευνηδιάσει την Σπάρτακ εδώ μέσα στο Λένιν. Έχουν γυρίσει όλοι οι παίκτες της ΑΕΚ κάτω από τη σέντρα. Και φάουλ. Γίνεται πάνω στον Ρατσένκο, το νούμερο 11, Δημήτρη Ρατσένκο. Έπεσε και μια κροτίδα. Τι λίγοι οπαδοί της Σπάρτακ σήμερα εδώ στο Λένιν. Πάνω να την ενθαρρύνουν. Θα γίνει το σουτ. Εύκολη επέμβαση από τον Μίνου. Το εύκολο εντός αγωγικών βέβαια, διότι
σε ένα τέτοιο βρεγμένο γήπεδο η μπάλα κάνει διάφορα παιχνίδια. Ο Μίνι όμως την μπλοκάρισε σταθερά. Παπαϊωάννου θα κάνει πολύ ωραία την προσποίηση. Προσπαθεί να ξεμαρκαριστεί. Θα χάσει την κόντρα από τον Περιπατένκο. Γρήγορη αντεπίθεση. Θα κόψει όμως ο Καραγιάννης. Νεαρός αμυντικός ΣΑΕΚ με πολύ γρήγορα ρεφλέξ. Πολύ γρήγορες επεμβάσεις. Ιβανόφ. Την μπάλα στην κατοχή των παιχτών της ΣΑΕΚ. Προσπαθεί. Κάνει το λάθος ο Παπαϊωάννου. Μοστοβόη. Και έχουμε φάουλ σε πολύ επικίνδυνη θέση. Φάουλ που έγινε πάνω στον Καρπίν. Βαλερή Καρπίν στο έδαφος, στο χορτάρι. Φάουλ σε πολύ επικίνδυνο σημείο. Βλέπετε εδώ και έναν οπαδό της ΑΕΚ. Γυμνός διευθυντής, ημίγυμνος μάλλον διευθυντής ορχήστρας. Σε μια θερμοκρασία γύρω στο 0. Δεν νομίζω ότι έχουμε ξαναδεί, τουλάχιστον στην Ελλάδα. «55ο λεπτό». Θα δούμε ποιος είναι όμως το Βόη. Η μπάλα πάνω στο τείχος. Όλοι οι παίκτες ΣΑΕΚ που είχαν γυρίσει πίσω και βγαίνουν γρήγορα από την περιοχή τους. Τερενκόφ. Παραλαμβάνουμε, δεν έχει πάρει πολύ. Θα κόψει ο Παπαϊωάννου. Πολύ ωραία προσπάθεια. Μπατίστα. Για να δούμε. Ένα σούτ από μακριά. Σούτ απόκρουση περισσότερο. Παρά σούτ. Και ο πάγκος της Σπάρτακ. Σκεπτική, σοβιετική. Ίσως δεν περίμενα τέτοια αντίδραση από ελληνικής πλευράς. Η ΑΕΚ συνεχίζει να είναι το ίδιο μαχητική, το ίδιο ενθουσιώδης. Ωραία η προσποίηση από τον Δημητριάδη. Κάψε την μπάλα για τον Μπατίστα, δεν πέρασε όμως η μπάλα. Σταθένκο, θα κοπεί. Παίζεται, λέει ο κύριος Χάρτμαν. Κόπηκε με φάουλ από τον Μανολά. Μπατίστα. Το κόψε τον Ποπόφ. Δεν χρειάζονται αυτά βέβαια. Δεν χρειάζονται. Μοστοβόη. Μοστοβόη θα ξεμαρκαριστεί. Θα κάνει τη σέντρα για τον Περπατέγκο που θα κάνει μια κεφαλιά. Έκοψαν όμως οι αμυντικοί της ΑΕΚ. Πολύ καλά ο Σαμπανάσοβιτς. Σαμπανάσοβιτς θα βγάλει την μπάλα τα καρέ. Ιουγκοσλάβος σταθερός. Δίνει την μπάλα για τον Δημητριάδη. Και παραλαμβάνουμε, δεν είναι ώρα για υψηλή τεχνική. Η μπάλα φεύγει με τη μία και ξεμαρκάζει το παίχτη. Θα γίνει σέντρα, θα κόψει ο Βασιλόπουλος. Πολύ καλά τοποθετημένος. Οι αμυντικοί της ΑΕΚ που δείχνουν να μην έχουν ιδιαίτερα προβλήματα απέναντι σε παίχτες μεγάλης εμβέλειας. Απέναντι σε διεθνείς παίχτες όπως είναι ο Μοστοβόη, Τερενκόφ, Ποπόφ. Κάνει το παιχνίδι από αριστερά για την Σπάρτακ. Αλλά και εδώ φαίνεται ότι έχει βρει λύση ο Μπάκεβιτς. Περνάει μπάλα στον Δημητριάδη. Παπαϊωάννου. Δημητριάδης. Σαβίδης. Παπαϊωάννου. Σαμπανάσοβιτς που αλλάζει το παιχνίδι. Πολύ έξυπνα για τον Σαβεύσκι. Αθόρυβος κι αυτός. Αλεξανδρής. Σίγουρα η μπάλα. Σαβίδης. Ψάχνει να βρει ένα στήριγμα. Βρίσκει τον Μπατίστα. Μπατίστα. Μάχεται, θα χάσει την μονομαχία του από τον Χλέστοφ. Γρήγορη αντεπίθεση για την Σπάρτακ με τον Μοστοβόη. Με τον Ρατσένκο. Ρατσένκο που κρατάει την μπάλα. Βανόφ, η σέντρα. Απ' την άλλη πλευρά μόνος του παίχτης. Η μπάλα στο δοκάρι. Σώθηκε η ΑΕΚ από το πλασέ που έκανε ο Τσερεκόφ που είχε μείνει αμαρκάριστος. Υπάρχει παίχτης που είναι χρεωμένος πάνω στον Τσερεκόφ και βρέθηκε εκτός φάσης. Σε αυτή την πολύ δύσκολη στιγμή για την ΑΕΚ, δεν την ξαναβλέπετε εσείς, φαντάζομαι,
Τσερενκόφ που πλάσανε, βρέθηκε αμαρκάριστος, η μπάλα χτύπησε στο οριζόντιο δοκάρι του Αντώνη Μίνου. Παραμένει το 0-0 εδώ στο παγωμένο Λένιν Σπάρτακ ΑΕΚ 0-0. Συμπληρώθηκε το 60 λεπτό. Μπατίστα που θα κερδίσει φάουλ. Απομονωμένος. Μπήκε όμως δυνατά στη φάση. Ήταν ό,τι καλύτερο μπορούσε να γίνει. Να πάρουν και μια ανάσα οι αμυντικοί της ΑΕΚ. Ενώ ο Μπάγεβιτς ετοιμάζει μια αλλαγή. Ο Λάμπρος Γεωργιάδης. Να δούμε ποιανού παίχτη στην θέση θα πάρει. Μπατίστα. Επίδειξη υψηλής τεχνικής. Και κόρνερ. Να εδώ ο Λάμπρος Γεωργιάδης. Σηκώνει τη σημαία ο επόπτης. Να δούμε, θα τον δει ο Χάρτμαν. Όχι. Θα χτυπηθεί το κόρνερ για την ΑΕΚ. Και μετά θα γίνει βέβαια η αλλαγή. Φεύγει ο Βασιλόπουλος να πάει γρήγορα να πάρει την μπάλα στο κόρνερ. Και παίρνει την μπάλα ο Βασιλόπουλος. Να δούμε. Είναι ο Μπατίστα εκεί. Γίνεται μια κεφαλιά προς τα πίσω. Το σουτ, το πολύ δυνατό σουτ από τον Σαβεύσκι. Μεγάλη ευκαιρία για την ΑΕΚ. Το πολύ δυνατό σουτ του Τόνι Σαβεύσκι έξω από την περιοχή πήρε το rebound. Σούταρε αμέσως. Έγινε και μια κόντρα. Θα πρέπει να είναι κόρνερ. Και είναι κόρνερ. Ενώ ο επόπτης έχει σηκωμένη τη σημαία για την αλλαγή. Ο κύριος Χάρτμαν του έχει γυρισμένη την πλάτη. Δεν τον βλέπει ή δεν θέλει να τον δει. Τώρα τον είδε. Ο κύριος Χάρτμαν που διακόπτει. Ναι. Είναι τον επόπτη που θα φύγει από το παιχνίδι ο Δημητριάδης. Ο Βασίλης Δημητριάδης που θα δώσει τη θέση του στον Λάμπρο Γεωργιάδη. Μια αλλαγή τακτικής. Μια αλλαγή τακτικής από τον Μπάκεβιτς που βάζει έναν παίχτη ξεκούραστο. Με πολλές δυνάμεις ο Λάμπρος Γεωργιάδης. Δεν είναι επιθετικός, θα βοηθήσει κυρίως στα χαφ και στην άμυνα. Ο Αλεξανδρής που δεν θα περάσει την μπάλα στο δεύτερο δοκάρι. Γεωργιάδης στην πρώτη του επαφή με την μπάλα. Μανολάς που γυρίζει για τον Σαβίδη. Έχουμε φάουλ, παίζεται λέει ο κύριος Χάρτμαν. Διαμαρτύρεται ο Σαβίδης. Μανολάς που βγαίνει και δίνει λύση. Καθώς έπρεπε να γυρίσει γρήγορα στο κέντρο της άμυνας της ΑΕΚ. Είχε βγει λοιπόν στην επίθεση και το μόνο που μπορούσε να κάνει ήταν να στείλει την μπάλα πλάγιο ή να κερδίσει φάουλ η Σπάρτακ Μόσχας. δεύτερο λεπτό. Ζωντανή μετάδοση της ελληνικής τηλεόρασης 2. Προσφορά στους Έλληνες φιλάθλους από το στάδιο Λένιν της Μόσχας. Σπάρτακ Μόσχας ΑΕΚ 0-0. Πρώτο παιχνίδι του δευτέρου γύρου του κυπέλου UEFA. Πρεσάρουν οι παίκτες της ΑΕΚ. Τσερενκόφ θα δώσετε λίγα μια παλιά για τον Μοστοβόη. Μοστοβόη που είναι εκεί, θα θέλει να παίξει 1-2. Ο Μπατίστα που κόβει. Πολύ ωραία ενέργεια από τον Μπατίστα, τον Ντανιέλ Μπατίστα. Και ο Σαβίδης προτιμάει να στείλει την μπάλα εκτός αγωνιστικού χώρου για να δώσει λύση έτσι σε αυτή την μικρή πολιορκία των παιχτών της Σπάρτακ Μόσχας. Ιβανόφ δίνει για τον Μοχ. Ξανά Ιβανόφ. Τσερενκόφ. Φάουλ του Σαμπανάσοβιτς. Και αλλαγή από πλευράς Σπάρτακ. Όλεγκ Ιβανόφ που θα πάρει τη θέση του Βαλερή Πόποβιτς. Νούμερο 14. Όλεγκ Ιβανόφ πήρε την θέση του Πόποβιτς. Φεύγει προς τα αποδυτήρια. Η αλλαγή αυτή στο 68 για την Σπάρτακ. Μοστοβόη που θα χάσει την μπάλα.
Καραγιάννης που τη βγάζει έξω από τα καρέ της ΑΕΚ. Η σέντρα, κεφαλιά προς τα πίσω, το γύρισμα στο Μίνου από τον Καραγιάννη. Γεωργιάδης. Σαβεύσκι που θα κερδίσει έξω την μπάλα, κερδίζει το φάουλ από τον Αντρέι Ιβανόφ. Παίζουν δύο Ιβανόφ τώρα αυτή τη στιγμή στην Σπάρτακ Μόσχας, ο Όλεγ και ο Αντρέι. Επανάληψη λέει ο κύριος Χάρτμαν. Τσετσέσοφ, Στάνισλαβ Τσετσέσοφ, νούμερο 1 της Σπάρτακ και της Εθνικής Σοβιετικής Ένωσης. Αλεξανδρής θα βρει ξανά τον Σαβεύσκι. Σαβεύσκι που θέλει να περάσει. Παπαϊωάννου, Σαβεύσκι επιμένει. Γυρίζει πίσω στον Γεωργιάδη. Γεωργιάδης θα κάνει μια σέντρα εκεί που είναι μόνο ο Τσετσέσοφ. Θα μαζέψει και την μπάλα. Περπατέγκο για την Σπάρτακ. Σοβιετικοί που φαίνεται σαν να μην μπορούν να αντιδράσουν, να μην μπορούν να βρουν διαδρόμους, να μην μπορούν να κάψουν αυτό το συνεχές pressing από πλευράς ΑΕΚ. Ο Καραγιάννης τώρα έδωσε την μπάλα στον Ρατσέγκο. Ρατσέγκο που κάνει την προσποίηση. Ωραία προσπάθεια, Μανολάς όμως έκοψε. Μπατίστα που βγαίνει δυνατά πάνω στη φάση, δίνει στον Σαβίδη. Σαβίδης περνάει ωραία για τον Αλεξανδρή. Ο Αλεξανδρής που είναι απομονωμένος σε ένα βρει από την άλλη πλευρά τον Μπατίστα, θα μπορούσε να κρατήσει την μπάλα ο Αλεξανδρής. Να μην χαθεί η μπάλα από πλευράς ΑΕΚ. Όσο περισσότερο η μπάλα είναι στην πόδια των παιχτών της ΑΕΚ, τόσο λιγότερο κινδυνεύει βέβαια η ευθεία του Μίνου. Παπαϊωάννου μαρκάρει τον Τσερενκόφ. Σαμπανάσοβιτς πέφτει και αυτός πάνω στον Τσερενκόφ. Περιπατέγκο. Βγήκε ο Μανολάς, θα κερδίσει και το φάουλ. Όχι, δεν το δίνει και έγινε φάουλ εκεί. Βλέπετε εσείς εδώ μια σοβιετική κοπελιά που κρυώνει, καθώς το χειμώνα έχει κάνει ξανά την εμφάνισή του εδώ στην Μόσχα. Θα κόψει ο Παπαϊωάννου πολύ έξυπνα. Μπατίστα. Μπατίστα απομονωμένος. Θα κρατήσει όμως την μπάλα. Πολύ έξυπνα ο Ντανιέλ Μπατίστα. Μαρκάρεται εκεί, γυρίζει, τελικά βγάζει παρά το σπρώξιμο που του έγινε, τον κρατάγανε και από το χέρι. Αλεξανδρής, Σαμανάσοβιτς που θα γυρίσει τον Γεωργιάδη. Γεωργιάδης, να δούμε τι θα κάνει. Έγινε μια κόντρα. Βγαίνει πάνω στην μπάλα γρήγορα Σαμανάσοβιτς. Σαμανάσοβιτς που θα βάλει το πόδι του, Περιπατέγκο, θα δώσει για τον Τσερενκόφ. Τσερενκόφ θα μαρκαριστεί, θα χάσει την μπάλα από τον Παπαϊωάννου. Τελικά έρχεται σε βοήθεια και δίνει την μπάλα στην απέναντι πλευρά ο Καρπίν για τον Μόστοβοι που θα γλιστρήσει, θα πέσει κάτω. Άλλη μια επιθετική προσπάθεια μακριά από τα καρέ του Μινού για τους παίχτες της Σπάρτακ. Και μπήκαμε στο 68ο λεπτό. Να εδώ και ο Ντούσαν Μπάγκεβιτς που καπνίζει. Υπήρξε πολύ μεγάλος προσβεστής και έγινε ένας πολύ μεγάλος προπονητής, ο Ντούσαν Μπάγκεβιτς. Έχει δώσει πάρα πολλά στο ελληνικό ποδόσφαιρο. Και βέβαια έχουμε κόκκινη κάρτα. Έχουμε μία κόκκινη κάρτα. Δικαιολογημένη η κόκκινη κάρτα. Να δούμε σε ποιον ποδοσφαιριστή την έχει δείξει. Είναι η αλλαγή? Όχι. Να δούμε. Είναι ο Τσερενκόφ, ο αρχηγός της Σπάρτακ, ο οποίος κλώτσισε εκτός φάσης μπροστά στον Χάρτμαν, τον Ούγκρο διαιτή, και ο κύριος Χάρτμαν αφήνει τη Σπάρτακ με 10 παίκτες. Και στο πρώτο ημίχρονο είπαμε καλά λόγια για τον κύριο Χάρτμαν, αλλά τώρα περιμένουμε εκεί στην Ελλάδα πολλοί Έλληνες διαιτητές να παρακολουθούν. Εμείς την ξαναβλέπουμε εδώ την προηγούμενη φάση. Έγινε ένα σκληρό μαρκάρισμα, σηκώθηκε και έδωσε μπουνιά. Έδωσε μία μπουνιά, τη βλέπουμε εμείς, δεν τη είδαμε. Εδώ φεύγει ο Τσερενκόφ, διεθνής παίχτης Φέντορ Τσερενκόφ. Πάει στα αποδυτήρια ο αρχηγός της Σπάρτακ Μόσχας.
Πολύ έμπειρος παίκτης, έχασε όμως την ψυχραιμία του, έδωσε μία μπουνιά και βέβαια πήρε το δρόμο για τα αποδυτήρια. Αυτοί είναι οι διαιτητές. Αγνοούν σκοπιμότητες, αγνοούν έδρες, αγνοούν πολλά πράγματα και κάνουν καλά τη δουλειά τους. Και βέβαια κανείς μετά δεν μπορεί να τους πει τίποτα. Όσο φανατικός κι αν είναι. Και τώρα βέβαια δεν υπάρχει χιονόνερο. Εγκαταλείπουμε τη λέξη νερό και έχει μείνει μόνο χιόνι. Πέφτει χιόνι εδώ στην Μόσχα, εδώ στο Λένιν, αλλά η ΑΕΚ αποδεικνύεται πολύ καλός πρεσβευτής του ελληνικού ποδοσφαίρου. Να ο Μπατίστα, για να δούμε. Μπατίστα δίνει για τον Σαβεύσκι. Σαβεύσκι που έχει ένα σουτ, δεν διστάζει να κάνει το σουτ, θα γυρίσει την μπάλα για τον Παπαϊωάννου που είχε πει σφίνα κι αυτός. Στη γρήγορη αντεπίθεση των παιχτών της ΑΕΚ, η ΑΕΚ που ζήτησε ένα γκολ εδώ. Μανολάς, γρήγορη και θετική επέμβαση. Περιπατέγκο γυρίζει την μπάλα πίσω. Και έχουμε έναν παίχτη, αναγκάζεται η Σπάρτακ, είναι όμως το Βόη. Διακόπτεται το παιχνίδι. Εδώ και ο Κώστας Κομίνης, σχεδιασμένος με ομπρέλα και όλα τα υπόλοιπα. Και το πρωί, αν ξύπναγε βέβαια κανείς εδώ στη Μόσχα και έβγαινε στους δρόμους, θα πρέπει να έχει ασχοληθεί πολύ με τα χειμερινά σπορ. Θερμοκρασία γύρω στο 0 και χιόνι. Με 10 παίχτες λοιπόν η Σπάρτακ από το 70 λεπτό μετά την αποβολή του Τσέρενκοφ. Το 0-0 παραμένει εδώ στο στάδιο Λένιν της Μόσχας. Περίπου 15-17.000 θεατές, ανάμεσά τους 600, επαναλαμβάνουμε, ηρωικοί φίλαθλοι της ΑΕΚ, 300 περίπου που ήρθαν από την Αθήνα, ήρθαν να δουν την αγαπημένη τους ομάδα. Και μέχρι στιγμής και αυτοί και ο Μπάγκεβιτς και οι παράγοντες ΑΕΚ έχουν μείνει πολύ ικανοποιημένοι από την απόδοση των Ελλήνων παιχτών. Πρέσινγκ, κλείσιμο στα ατού της Σπάρτακ που έμεινε με 10 παίκτες. Και βέβαια η ΑΕΚ έχει φέρει μέχρι στιγμής το παιχνίδι στα μέτρα της. Μπατίστα μαρκάρει, θα κερδίσει φάουλ η Σπάρτακ. Ρατσέγκο, πολύ επικίνδυνος. Η μπάλα θα γυρίσει πίσω στον Μίνου. Αντώνης Μίνου που έκανε 3 πολύ θετικές επεμβάσεις. Συγκαταλέγεται ασφαλώς ανάμεσα στους διακριθέτες. Αλλά δεν θα μπορούσες να πεις ότι κάποιος παίκτης μέχρι στιγμής θεωρείται ευθερή σας. Όλοι έχουν δώσει κάτι παραπάνω από τον εαυτό τους. Μπατίστα. Σαβεύσκι. Η κόντρα, η μπάλα στην αγκαλιά του Τσερτσέσοφ. Μπατίστα μαρκάρει. Θα κερδίσει όμως την μονομαχία ο Κλέστοφ. Παύλος Παπαϊωάννου πολλά χιλιόμετρα. Δεν τον βλέπετε εσείς στην εικόνα, πάρα πολλά χιλιόμετρα. Και δεν είναι εύκολο με τόσα χιλιόμετρα που κάνουν σήμερα οι Έλληνες παίκτες της ΑΕΚ να περάσει η μπάλα. Περιπατέγκο εδώ, θα κοπεί, το πλάγιο είναι για την Σπάρτακ. Το ζήτησε βέβαια καλού κακού. Μιλάμε στους Γεωργιάδες από τον επόπτη, τον Ούγκρο. Αλλά να σαφώς το πλάγιο υπέρ της Σπάρτακ. Ο Γεωργιάδες θα βγει πάνω στην μπάλα. Αλεξανδρής που μάχεται με τον Χλέστοφ. Η μπάλα θα γυρίσει πιο πίσω στον Μοχ. Και με ένα παίχτη λιγότερο τα πράγματα έχουν γίνει πάρα πολύ δύσκολα για την Σπάρτακ. Με ένα παίχτη σαν τον Τσερεκόφ. Μοστοβόη. Φοράει και τα γάντια, ξεχωρίζει, έχασε την μπάλα. Βγαίνει η μπάλα από την άλλη πλευρά, να δούμε, δεν κέρδισε την κόντρα ο Σαβεύσκι, αν κέρδισε την κόντρα. Μπροστά τώρα η Σοβιετική.
με τον Ιβανόφ που θα βγάλει τη σέντρα. Έκοψε όμως εκεί ο Καραγιάννης. Νεαρός αμυντικός, ασφαλώς στην πρώτη σειρά των διακριθέντων. Μαζί με τον Μανολά, τον Βασιλόπουλο, τον Σαμανάσοβιτς, τον Παπαϊωάννου, τον Σαββί, τον Σαβεύσκι, τον Μπατίστα. Έχουν κάνει εκεί ένα διαπέραστο τείχος. Πού να περάσει πάλι. Για να δούμε αυτή τη φάση. Είναι όμως το Βόη έξω από τα καρέ. Πρέπει να μαρκαριστεί. Όχι φάουλ. Πολύ ωραίο το κόψιμο. Πέσε, λέει ο διαιτής. Πολύ καθαρό το κόψιμο. Σαββίδης που μάχεται. Έχασε όμως την μονομαχία του από τον Ιβανόφ. Το φάουλ που γίνεται πάνω στον Περιπατέκο και ασφαλώς κίτρινη κάρτα στον Αλεξανδρή. Ναι, είναι μια κίτρινη κάρτα στον Αλέκο Αλεξανδρή από έναν άψογο μέχρι στιγμής διαιτή, όπως είναι ο Ούγκρος Χάρτμαν. Ρεστάλ διαιτησίας. Ενώ το χιόνι εξακολουθεί να πέφτει. Περίπου 15 λεπτά ακόμα για να τελειώσει το παιχνίδι. Έχει σηκώσει ο επόπτης. Τον είδε ο Χάρτμαν. Υπήρχε offside εκεί στο βάθος, όμως το Βόη. Πάγκος Σάεκ. Και ο Αντώνης Μίνου που δεν βιάζεται και δεν έχει λόγο άλλος να βιάζεται. Το 0-0 ευνοεί ασφαλώς τα σχέδια του Μπάκεβιτς, τα σχέδια της ΑΕΚ για πρόκριση στον τρίτο γύρο του κυπέλλου UEFA. Уважаемые зрители, в Киеве в матче Динамо Киев-Бронбю счет изменился. 1-1. Мяч с пенальти забил Олег Соленко. Πλάγι για τους Σοβιετικούς, τον Χλέστοφ, στο Βόη που μάχεται. Πάλα γυρίζει πιο πίσω. Έχουν βγει πολύ έξω από τα καρέ του Μίνου, οι παίκτες Σάκη και πρεσάρουν, συνεχές πρεσάρισμα. Αλεξανδρής, Σαβεύσκι. Έγινε η κόντρα πάνω στον Γεωργιάδη, είδε το χέρι, άπλωσε το χέρι του. Ο Λάμπρος Γεωργιάδης, το φάουλ υπέρ της Σπάρτακ Μόσχας, που βλέπουν οι παίκτες στο ρολόι του σταδίου. Ο χρόνος κυλάει σαφώς υπέρ της ΑΕΚ. Σαβεύσκι μαρκάρεται και ο Μοχ που γυρίζει πίσω στον Τσέτσεσοφ. Βανόφ. Δεν πρόλαβε ο Ρατσένκο. Να δούμε ποιος θα βγάλει εκεί την μπάλα με σιγουριά από την περιοχή. Βασιλόπουλος που δίνει για τον Γεωργιάδη. Γεωργιάδης που βρίσκει τον Σαβεύσκι. Πολύ ωραίο κοντρόλ τον Ιουγκοσλάβο. Μπατίστα. Για να δούμε. Μπατίστα που μάχεται. Κερδίζει τις μονομαχίες. Κερδίζει και το φάουλ. Μένει όρθιος. Παρά το τάκλινγκ, την προβολή, το φάουλ που του έγινε, έμεινε όρθιος. 3 μονομαχίες ο Ντανιέλ Μπατίστα. Βασιλόπουλος που φέρνει έξυπνα την μπάλα στον Σαμπανάσοβιτς. Αυτός με την μία για τον Γεωργιάδη. Να που η ΑΕΚ βγαίνει μπροστά, ελέγχει το παιχνίδι. Αλεξανδρής που κάνει το γύρισμα. Δεν παρακολούθησε, ήταν και κουρασμένος από την προηγούμενη προσπάθεια Μπατίστα. Δεν παρακολούθησε αυτή τη φάση, ήταν πολύ έξυπνο το γύρισμα από τον Αλεξανδρή. Έδωσε την μπάλα με τη μία. Μοστοβόη. Ξεχάστηκε εκεί από τον Καραγιάννη, μένει όρθιος, είναι μπροστά το Μανολάς. Μανολάς που βγαίνει. Πέφτει κάτω, παίζεται λέει και έχει δώσει επιθετικό φάουλ. Έχει δώσει την μπάλα out. Έχει δώσει την μπάλα out. Πολύ σωστή η απόφαση του Χάρτμαν. Ήταν ο Ρατσένκο εκεί μάλλον. Ο Ρατσένκο που ζήτησε να πάρει το πέναλτι από τον Μανολά. Έμπειρος ο Μανολάς, κατάλαβε την πρόθεσή του, έδιωξε. Έπεσε κάτω ο Μοστοβόη, έπεσε πάνω τον Μανολάς. Εμείς εδώ ξαναδούμε τη φάση και βέβαια δεν την ξαναβλέπετε εσείς. Βέβαια. Δεν υπήρχε τίποτα. Χωρίς καμία διάθεση σοβινιστική λέμε ότι δεν έγινε τίποτα και σωστά ο κύριος Χάρτμαν δεν έδωσε
ένα ανύπαρκτο πέναλτι υπέρ της Σπάρτακ. Σαβεύσκι που θέλει να περάσει. Θα κερδίσει την κόντρα ο Σαβεύσκι. Είναι ο Αλεξανδρής. Σαβεύσκι περνάει, κερδίζει το φάουλ. Οπωσδήποτε επικίνδυνο παίξιμο. Εδώ υπάρχει και κάρτα. Και ναι, ο Χάρτμαν κάνει ρεστάν. Σίγουρα εσείς κυρίες και κύριοι παρακολουθείτε αυτό το παιχνίδι. Εδώ από το παγωμένο Λένιν της Μόσχας, στη συνάντηση της Σπάρτακ με την ΑΕΚ. Θα έχετε μείνει ίσως ενθουσιασμένοι, ίσως κάτι άλλο ακόμα περισσότερο από έναν διαιτητή, ο οποίος ψηφώντας το χιόνι, τις καιρικές συνθήκες, το κρύο, δίνει και αυτό στο δικό του ρεστάν μαζί με τους παίχτες της ΑΕΚ. Σαβεύσκι που έχει πέσει κάτω, ζητάει να βγει έξω. Δεν θέλει να γίνει. Εδώ είδατε και τον προπονητή, τον κύριο Ρωμάντσεφ. Ρωμάντσεφ, Όλεγκ Ρωμάντσεφ. Που σκέφτεται τι μπορεί να κάνει για να πετύχει η ομάδα του ένα γκολ και να είναι πιο κοντά στην πρόκριση. Σαβεύσκι που εκτέλεσε. Δεν πρέπει να βγει Μανολάς που είχε περάσει μπροστά. Έγινε μια κόντρα. Ξανά η μπάλα Σαβεύσκι. Και έχει σφυρίξει offside ο κύριος Χάρτμαν. Ήταν κοντά στη φάση. Δεν σήκωσε ο επόπτης από την άλλη πλευρά. Ήταν όμως ο κύριος Χάρτμαν κοντά. Το βλέπετε με υψωμένο το χέρι και δώσει offside τον Σαβεύσκι. Μοστοβόη που έχει γυρίσει πολύ πίσω και δεν φάνηκε ιδιαίτερα στο δεύτερο μήχρονο σχεδόν καθόλου. Το μεγάλο επιθετικό ατού της Σπάρτακ. Για να δούμε εδώ, τελικά φάουλ. Έχουμε ένα φάουλ σε πολύ επικίνδυνη θέση που κέρδισε ο Χλέστοφ, ενώ θα ετοιμάζεται και μια δεύτερη αλλαγή από πλευρά ΣΑΕΚ. Θα τη δούμε σε λίγο. ...8,5 λεπτά περίπου ακόμα, 8,5 λεπτά. Για να τελειώσει το παιχνίδι, Σπάρτακ Μόσχα ΣΑΕΚ 0-0. Το σούτ απευθείας. Η μπάλα στον Μίνου, λέγαμε για αυτά τα παιχνίδια της μπάλας. Έχει νοικιαστεί βαριά. Αλλά ο Μίνου με διπλή προσπάθεια μπλόκαρε την μπάλα σε αυτό το σούτ του Μοστοβόη. Σαβίδης με τον Περιπαντέγκο που γυρίζει πίσω στον Τσετσέσοφ. Ο Μπάγκεβιτς που θα κάνει και τη δεύτερη αλλαγή. Είναι ο Σταματής. Μπατίστα που διώχνει για τον Αλεξανδρή. Αλεξανδρής που θα κάνει την κεφαλιά. Ξανά ο Αλεξανδρής. Και εκεί τρέχει ο Τσετσέσοφ να μαζέψει την μπάλα. Τα δευτερόλεπτα, τα λεπτά κυλούν ασφαλώς υπέρ της ελληνικής ομάδας. Μια ελληνική ομάδα που είχε να παλέψει απέναντι σε έναν αντίπαλο γνωσμένης αξίας, αλλά και απέναντι στις καιρικές συνθήκες αντίξωες. Δημοκρασία, παραλαμβάνουμε, γύρω στο 0. Χιόνι και βαρύ γήπεδο. Και όπως με πληροφορούν από την Αθήνα, ο Παναθηναϊκός πέτυχε δεύτερο γκολ επί της Γκέτεμποργκ. Να εδώ και ο Σταματής. Παναθηναϊκός προηγείται 2-0. Η ΑΕΚ 0-0. Εδώ θα γίνει η αλλαγή, θα φύγει ο Σαβεύσκι και θα περάσει ο Σταύρος Σταματής. Τον Σαβεύσκι που θα δώσει την θέση του στον Σταματή. Όλα αυτά 6,5 περίπου λεπτά πριν τελειώσει το παιχνίδι εδώ στο Λένιν της Μόσχας. Η ΑΕΚ διατηρεί αυτό το 0-0 που τους δίνει, κουτσένοντας αποχωρεί ο Σαβεύσκι, που τους δίνει βέβαια μεγαλύτερες ελπίδες πρόκρισης από ό,τι στην Σπάρτακ. Η Σπάρτακ που έχει μείνει με 10 παίκτες από το 70 λόγω αποβολής του Φέντορ Τσερενκόφ. Μπατίστα, πρεσάρι. Και φάουλ του Βασιλόπουλου που κράτησε από το χέρι τον αντίπαλό του. Παπαϊωάννου. Οι κόντρες, Μοστοβό, η μπάλα έρχεται από την άλλη πλευρά.
Θέλει να περάσει ο Περιπατέγκο και νέο φάουλ. Μπάλα μακριά από τον Σαββίδη. Χρειάζεται προσοχή, καθώς η Σπάρτακ εντείνει τις προσπαθίες να πετύχει ένα γκολ και είναι πολύ λογικό αυτό. Τι άλλο να κάνουν οι παίκτες της Σπάρτακ. Να περιμένουν να πετύχουν γκολ στη ρεβάνς σε ένα γήπεδο στη Νέα Φιλαδέλφια που φανταζόμαστε και οι οπαδοί της ΑΕΚ θα δημιουργήσουν αυτές τις μοναδικές ατμόσφαιρες που ξέρουν αυτοί να δημιουργούν. 30-35.000 οπαδοί της ΑΕΚ στα μεγάλα παιχνίδια. Θα γίνει το σουτ, φεύγει η μπάλα, χτυπάει στη ρίζα της Δοκού. Αδράνησε ίσως ο Μίνου περιμένοντας ότι η μπάλα θα φύγει out. Πέφτει κάτω ξανά ο Ρατσένκο ζητώντας πέναλτι και εξακολουθεί να κάνει ρεστάλ διαιτησίας ο Χάρτμαν. Ο Ρατσένκο που προσπάθησε για μια ακόμα φορά να ξεγελάσει τον Ούγκρο διαιτητή. Αυτός όμως έδειξε ότι το παιχνίδι συνεχίζεται κανονικά. Σοβιετικοί που θα είναι κανείς ότι ψάχνουν με αυτόν τον τρόπο. Τρεις παίχτες βγήκαν πάνω στην μπάλα πολύ γρήγορα. Εμείς βλέπουμε το replay της προηγούμενης φάσης που δεν το βλέπετε εσείς. Έχει σηκώσει ο επόπτης, τη σημαία, υπάρχει offside εκεί στο βάθος. Εδώ, Ρουμάντσεφ, Όλεγκ Ρουμάντσεφ. Το παιχνίδι ξαναρχίζει με τον Σαββίδη να κατεβάζει την μπάλα. Ο Σαββίδης περνάει για τον Σταματή. Σταματής που αφήνει την μπάλα για τον Σαββανάτσοβιτς. Αυτός πίσω και πιο πίσω. Σαφώς. Σίγουρα η μπάλα. Γεωργιάδης. Η ΑΕΚ πάλαξε πολλές φορές το παιχνίδι της σε αντίθεση με την Σπάρτακ που συνέχισε να επιτίθεται από την αριστερή πλευρά. Γεωργιάδης κρατάει την μπάλα, θα την πάει στη γωνία. Θέλει να κερδίσει χρόνο. Δεν βγήκε η μπάλα, λέει ο κ. Χάρτμαν. Θα μπροστά στη φάση. Περιπατέγκο που θέλει να δώσει μια παλιά. Έκοψε όμως εκεί ο Βασιλόπουλος. Πολύ καλά τοποθετημένος. Λιγότερο από 3 λεπτά για να τελειώσει το παιχνίδι. Η ΑΕΚ συνεχίζει να στέκεται θαυμάσια σε ένα παγωμένο γήπεδο και μια Σπάρτακ που θέλει. Εδώ Μανολάς που βγήκε αυτό στη φάση. Σαμανάσοβιτς που θα κερδίσει το φάουλ. Το υποδεικνύει ο κύριος Χάρτμαν. Σαμανάσοβιτς που δείχνει να έχει χτυπήσει. Και δεν είναι ώρα βέβαια για να μένει και η ΑΕΚ με 10 παίχτες, καθώς ο Ντούσαν Μπάκεβιτς έχει κάνει και τις 2 αλλαγές. Σκόθηκε ο Σαμανάσοβιτς. Μανολάς που έδωσε για τον Σταματή. Σταματής που κάνει πολύ ωραίες προσποιήσεις. Θα περάσει, ξεμαρκάρει την ομάδα, δίνει για τον Αλεξανδρή. Αλεξανδρής ωραία προσποίηση, θα μπει, θέλει να περάσει, κράτησε την μπάλα. Ο Σταματής που αλλάζει το παιχνίδι από την άλλη πλευρά για τον Σαββίδη. Για να δούμε η ΑΕΚ εδώ. Σαββίδης που κάνει το σουτ, η κόντρα. Η μπάλα χτυπάει στο στήθος του, γυρίζει πιο πίσω την μπάλα. Βασιλόπουλος. Μανολάς. Μπατίστα. Τακουνάκι ξανά για τον Μανολά. Μανολάς που κάνει την προσποίηση, ήταν όμως δίπλα από τη γραμμή. Και η μπάλα έφυγε out. Καλή αυτή η προσπάθεια. Ο Σαββίδης που θέλει να σουτάρει από μακριά. Παραλαμβάνουμε όρθιος ο Πέτρος Ραβούσης. Λιγότερο από 3 λεπτά για να τελειώσει το παιχνίδι. Μεγάλη εμφάνιση της ΑΕΚ εδώ στο παγωμένο Λένι. Πολύ μεγάλη εμφάνιση. Μια ομάδα που από το πρώτο λεπτό ήξερε τι ζητούσε μέσα στο γήπεδο. Έκλεισε τους διαδρόμους, έπιασε τα ατού της Σπάρτακ. Ξεδέρωσε τον Μοστοβόη. Το Ρατσένκο, το νέο ταλέντο του σοβιετικού ποδοσφαίρου. Έχει γίνει χέρι του Ρατσένκο που παίζεται υπό Χάτμαν. Η μπάλα φτάνει στον Σταματή. Θέλει να φύγει μπροστά μόνος του. Τελικά έρχεται ο Αλεξανδρής από πίσω στήριγμα. Θα κάνει πολύ ωραίο κοντρόλ. Θα πάρει την μπάλα, θα δώσει για τον Σταματή. Σταματής που γλιστράει. Δεν μπορεί να κάνει εύκολα το κοντρόλ σε ένα τέτοιο γήπεδο. Ήταν ένας πονοκέφαλος για τον Μπάκεβιτς και τους παίχτες του αυτό το γήπεδο, όπου δεν είναι εύκολο να κάνει το κοντρόλ. Αντίθετα, οι παίχτες της Σπάρτακ συνηθισμένοι σε ένα τέτοιο αγωνιστικό χώρο γνωρίζουν τις παγίδες ενός
βρεγμένου αγωνιστικού χώρου. Σπάρτακ που επαναλαμβάνουμε έμεινε με 10 παίχτες από το 70 λεπτό. Αποβλήθηκε ο Τσερενκόφ, που έδωσε μια μπουνιά, έχουμε την εντύπωση, στον Καραγιάννη. Χωρίς να είμαστε βέβαιοι, αφού η φάση έγινε από εμάς γύρω στα 300 μέτρα απόσταση. Το Λένιν που είναι χωρητικότητας, η μπάλα έχει βγει, χωράει γύρω στους 103.000 θεατές. Και σήμερα έχουν έρθει στο γήπεδο, περίπου αναλαμβάνουμε δεν ξεπερνούν τους 17.000. Σπάρτακ ΑΕΚ 0-0. Φτάνουμε στο τέλος του αγώνα, ένα αγώνα που σας προσέφερε σε ζωντανή μετάδοση η Ελληνική Τηλεόραση 2. Η Ελληνική Τηλεόραση 2 που αδιαφορώντας για το κόστος και το ύψος αυτών των τηλεοπτικών μεταδόσεων και θέλοντας να είναι παρούσα στα μεγάλα αθλητικά γεγονότα όπως είναι αυτό, σας προσφέρει σε όλους τους Έλληνες φιλάθλους αυτό το παιχνίδι. Σαμαράσοβιτς, η ΑΕΚ που βγαίνει μπροστά, η ΑΕΚ που έχει ίσως 2 λεπτά, 2,5 λεπτά ακόμα για να τελειώσει το παιχνίδι, 2-2,5 λεπτά. Ο κύριος κοιτάζει το ρολόι του, ο κύριος Χάρτμαν κοίταξε το ρολόι του. Μοστοβόη θέλει να αλλάξει το παιχνίδι, κλείνει εκεί το διάδρομο Σαβίδης, έρχεται και ο Παπαϊωάννου. Η μπάλα θα φύγει πάνω στο βρεγμένο χορτάρι, έχει βγει η μπάλα. Το πλάγιο είναι για την ΑΕΚ, εδώ ο παδί της, αναλαμβάνουμε, ήρθαν από την Αθήνα, 300 περίπου ηρωικοί οπαδοί της ΑΕΚ. Μανολάς θα γυρίσει πίσω την μπάλα στο Μίνου. Χωρίς να γνωρίζουμε βέβαια τι εμφάνιση κάνει ο Παναθηναϊκός στο Ολυμπιακό Στάδιο απέναντι στην Γκέτεμποργκ. Παραλαμβάνουμε ότι με αυτή την εμφάνιση το ελληνικό ποδόσφαιρο ανεβαίνει. Έχει ανάγκη το ελληνικό ποδόσφαιρο από τέτοιες εμφανίσεις. Λάθος κόψιμο από τον Σαμαράσοβιτς. Παπαϊωάννου όμως εκεί διορθώνει τα πράγματα. Η μπάλα γυρίζει πίσω στον Μανολά. Μανολάς για τον Γεωργιάδη. Γεωργιάδης μπροστινή παλιά για τον Αλεξανδρή. Μπαίνει από την άλλη πλευρά ο Μπατίστα. Αλεξανδρής που κοντρολάρει την μπάλα. Θέλει να περάσει, κλείνεται. Κάνει την προσφύγη στα κουνάκι. Θα ξεφύγει ωραία από τον Χλέστοφ. Πολύ δύσκολος αμυντικός. Περνάει η μπάλα από όλους. Έρχεται εκεί να την πάρει με κοντρόλ ο Σαβίδης. Έχασε όμως το κοντρόλ. Αντεπίθεση για την Σπάρτακ. Η μπάλα θα φύγει. Καραγιάννης ελέγχει και θα γυρίσει πίσω στο Μίνου. Ο κ. Χάρτμαν κοιτάει στο ρολόι του. Με το δικό μας χρονόμετρο το παιχνίδι έχει τελειώσει. Εδώ βλέπετε τον Όλεγκ Ρομάντσεφ. Και αυτή τη στιγμή ο κύριος Χάρτμαν, ο Ούγγρος διαιτής, σφυρίζει τη λήξη της συνάντησης. Η ΑΕΚ παίρνει το 0-0 εδώ στο παγωμένο Λένιν απέναντι στη Σπάρτακ Μόσχας και θα λέγαμε ότι παίρνει το προβάδισμα απέναντι στα προγνωστικά που την φέρνουν να διεκδικεί την πρόκρισή της στον τρίτο γύρο του κυπέλου UEFA. Βέβαια, σε 15 μέρες στην Νέα Φιλαδέλφια, σε 15 μέρες όπου θα γίνει η ρεβάνς, τα πράγματα για την ΑΕΚ είναι περισσότερο εύκολα, χωρίς να παραγνωρίσουμε την μεγάλη δύναμη των Σοβιετικών. Χωρίς να παραγνωρίζουμε το γεγονός ότι η Σπάρτακ πέρυσι έφτασε στους 4 του κυπέλλου πρωταθλητριών. Εδώ αποχωρούν σκεπτικοί οι παίχτες της Σπάρτακ και ο Πάγκος και ο Ρομάντσεφ. Είδαν ότι τα πράγματα δεν πήγαν καθόλου καλά για την ομάδα τους. Από την αρχή του αγώνα η Σπάρτακ κόλλησε πάνω στην τακτική, την πετυχημένη τακτική του Ντούσαν Μπάγεβιτς. Ένας Μπάγεβιτς που παρέταξε την ομάδα του με τέτοιο τρόπο, ούτως ώστε να μην επιτρέπει στους επιθετικούς της Σπάρτακ να φτάνουν εύκολα μπροστά στο Μίνου. Όσες φορές έφτασαν βέβαια, εκεί υπήρχε ο Αντώνης Μίνου που έδωσε λύσεις, σωτήριες επεμβάσεις. Ακόμα όμως να μιλήσουμε και για τη σωτήρια επέμβαση του Τσεσέσοφ στο πρώτο ημίχρονο
Η ΑΕΚ, επαναλαμβάνουμε, εδώ στο παγωμένο Λένιν έκανε μια πολύ μεγάλη εμφάνιση. Δικαίωσε το ελληνικό ποδόσφαιρο, δικαίωσε όσους πιστεύουν στην ΑΕΚ, τους οπαδούς της κυρίως, αυτοί οι οπαδοί που το περασμένο Σάββατο την αποδοκίμασαν στο παιχνίδι με τον Πιερικό. Να όμως που η ΑΕΚ έρχεται να διαψεύσει όλους αυτούς, ακόμα και τους οπαδούς της, και να δώσει μια απάντηση ότι το ελληνικό ποδόσφαιρο μπορεί να πετύχει στην Ευρώπη, αρκεί βέβαια οι παίχτες να είναι πειθαρχημένοι και κυρίως να είναι αγωνιστικοί. Μια ΑΕΚ που υπήρξε από το πρώτο λεπτό αγωνιστική, πειθαρχημένη, σοβαρή και λέμε ότι έδωσε εξετάσεις εδώ στο Λένιν απέναντι στην Σπάρτακ, μια σοβιετική ομάδα πασίγνωστη, πανίσχυρη, αλλά πήρε το 0-0, ένα αποτέλεσμα που επαναλαμβάνουμε θα της επιτρέψει και της επιτρέπει να βλέπει με διαφορετικό μάτι την υπόθεση πρόκριση σε 15 μέρες στη Νέα Φιλαδέλφια. Αυτά όμως από εμάς, από το παγωμένο Λένιν. Καλό σας βράδυ και να σας πούμε ότι θα περάσουμε στο Ολυμπιακό Στάδιο της Αθήνας για να παρακολουθήσετε κάποια στιγμότητα από το παιχνίδι του Παναθηναϊκού με την Γκέτεμποργκ.